Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, Σταύρος Games εδώ. Σήμερα θα παίξουμε το Arcane Legend. Λοιπόν, στο Arcane Legend μπορείς να έχεις ομάδα, κλάν λέγεται, και να πας να κάνεις φιλικούς αγώνες και να στέλνεις μηνύματα, π.χ. να τα μηνύματά μας. Η ομάδα μας λέγεται Clash Royalers. Όσοι μπορείτε μπείτε γιατί μας υποστήστε, ας το πω έτσι, να είμαστε περισσότερα άτομα. Και ναι, και εδώ είναι το Battle Deck και καλά ποιους ήρωες χρησιμοποιώ για να πολεμάω και γενικά άλλες μου κάρτες που έχω αφήσει έξω για να ποτέ θα πολεμάω, να τους έχω στην ομάδα μου. Πάμε να κάνουμε ένα αγώνα. Μπορείς όταν περνάς αγώνες και κάνεις μηνύματα και κάνεις good luck. Κάνεις αυτοπόρτα και διάφορα τέτοια. Όσο θέλω να το παίξετε γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Όταν νικάς ένα αγώνα, σου δίνει chest. Λοιπόν, ως στην ομάδα μου έχω το Topstone, που είναι ένα χτίριο που έχει και βγάζει σκελετούς. Έχω το Goblin Barrel, που το πετάς όπου θέλεις, σε όποιο μέρος της πίστας και χτυπάει απλά. Τα Spirit Goblins είναι Goblins όπως σας έδειξα στο Goblins Barrels. Απλά πετάνε βέλη. Skeleton Army. Είναι πολύ σκελετοί, μικροί μαζί. Αυτός είναι ένας που είναι νομίζω πάνω σε ένα άλογο, ναι. Και αυτός είναι ο Bobber που είναι σκελετός που πετάει βόμβα. Αυτό είναι το Mini P.E.K.K.A που είναι ένα ρομποτάκι που έχει ένα σπαθί. Υπάρχει και το P.E.K.K.A το μεγάλο, δεν το έχω κερδίσει. Και ο Baby Dragon που είναι ένας δράκος που πετάει φωτιά από το στόμα. Και μετά έχουμε τους σκελετούς που είναι τρεις, τα Goblins τα κανονικά, το Knight, ναι, τις Archers, τα Minions, το Cannon, όχι κανόνι, τα Arrows, την Tesla, τους Barbarians, τα Minion Horde, Valkyrie, Musketeer, Fireball, Giant, Goblin Hat, Inferno Tower, Bomb Tower, Rocket, Barbarian Hat, Witch, Prince, όχι Knight και Lightning. Έβγαλα το option γιατί δεν είναι πάρα πολύ καλό, γιατί το βάζει και βγάζει μόνο ένα σκελετό. Όταν χάνει ο ένας, μετά βάζει τον άλλο.
Αν πάτε εδώ στις κάρτες σας γράφει πόσο ελιξίριο είναι όλα μαζί. Και θα δείτε ένα στόχο που έχει πάνω ένα βέλος, ένα σπαθί και είναι training. Και κάτι για να εξασκήσει. Πάμε να κάνουμε ένα. Τώρα με ρώτησε ένας φίλος μου ποιος είναι μέσα και θα το πω εγώ και τώρα θα κάνουμε ένα Freddy Battle. Θα έστειλα μήνυμα αν είναι για ένα αγώνα να παίξουμε έτσι φιλικό. Να ποιοι είμαστε στο clan είναι ο Danny Games που είναι ο co-leader αλλά είναι κάτω σε ομάδα. Μετά είναι ο Gaming Kingdom που είναι ο leader και αυτός που έφτιαξε την ομάδα αλλά είναι δεύτερος καλύτερος. Μετά είναι ο Rambo που είναι co-leader και μετά είμαι εγώ ο τέταρτος Stavros Games που είμαι elder. Θα κάνουμε
Freddy Battle με τον Danny Games. Έχει το Spark και ο τυχερός. Μου φέρε το Wizard, τον Danny. Είμαστε ισοπαλία μέχρι στιγμής. Ελπίζω να νικήσω. Που δεν νομίζω, τέλος πάντων. Λοιπόν παιδιά, αυτό το βίντεο ελπίζω ότι σας άρεσε. Κάντε ένα like γιατί με βοηθάτε, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.